ανοίγεις λεξικά. Όχι, δεν κάνω και τα κόβεις τα φτερά. Έλα που σου δείξα. Τώρα τι να λέμε. Να πούμε τα φτερά τώρα. Κάνουμε μαζί. Κόβουμε τα φτερά. Καταλαβαίνεις, δεν σε καταλαβαίνω. Βαγγέλη, Μα έχουμε δικιά μας επικοινωνία. Σαν αγαπιόμαστε μωρό μου. Με ένα δίδαγμα στα μάτια. Ξέρεις τι σου λέω. Κι ας μην το λέω. Κι ας μην το λέω. κάνε και αυτό το κομμάτι.